Γεια, με λένε Μαρία, είμαι 49 χρονών και όπως βλέπεις είμαι υπέρβαρη. Δεν έχω γυμναστεί ποτέ στη ζωή μου και θα ήθελα τώρα σιγά σιγά να μπω σε μια διαδικασία να βελτιώσω την υγεία μου, τη φυσική μου κατάσταση. Γυμνάζομαι, αλλά πραγματικά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος σαν και εμένα να ξεκινήσει? Ξέρω ότι ένας ειδικός θα με βοηθούσε, αλλά ακόμα δεν νιώθω ψυχολογικά έτοιμη να πάω σε έναν ειδικό. Θα το κάνω στο μέλλον. Τώρα όμως, τι μπορώ να κάνω? Αρχικά, μπράβο. Μόνο και μόνο που πήρες αυτή την απόφαση, έκανες αυτό το βήμα, να κάνεις αυτή την ερώτηση. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να ξεκινήσεις με πολύ βασικά πράγματα. Κινήσου λίγο παραπάνω, τώρα που ανήκει ο καιρός, βγες βόλτα, περπάτησε. Άμα έχεις κάποιο σκυλάκι, πάρε και το σκυλάκι σου, κάνε τη βολτίτσα σου. Άμα δεν έχεις, πάρε του γείτονα, δεν πειράζει. Θέλω να μου χαμογελάς, θέλω να είσαι χαρούμενη, γιατί όλο αυτό είναι ένα δώρο για σένα. Οπότε απλή κίνηση, περπάτημα, νεράκι παραπάνω, ας πούμε 2 λίτρα να βάλουμε έτσι ένα στόχο και απλά λίγα φρούτα και λαχανικά στα γεύματά σου θα κάνουν τεράστια διαφορά. Αν το κάνεις αυτό για μεγάλο χρονικό διάστημα, θα δεις τα πάντα να αλλάζουν και θα δεις ένα αλφα αποτέλεσμα, θα αποκτήσεις και μία αλφα σιγουριά να μπορείς να πας ένα βήμα παρακάτω. Εάν θέλεις και εσύ βοήθεια στο fitness ταξίδι σου, μπορείς να μου στείλεις προσωπικό μήνυμα ή να μπεις στο www.activelab.com.